Αλλάζουν οι κανόνες για τη δημιουργία λογαριασμών στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οι έφηβοι, λοιπόν, κάτω των 15 ετών, θα μπορούν να αποκτήσουν το δικό τους προφίλ μόνο με τη συγκατάθεση των γονέων τους. Ανησυχητικά είναι πάντως τα στοιχεία έρευνα, σύμφωνα με τα οποία η πλειοψηφία των ανηλίκων στην Ελλάδα σερφάρει στο διαδίκτυο χωρίς επίβλεψη. Facebook, Instagram, Twitter και γενικά τα social media, τέλος και με τον νόμο για τους ανήλικους κάτω των 15 ετών. Δεν νομίζω ότι είναι κανείς τόσο υπεύθυνος για να μπορεί να κρατάει λογαριασμό και να κρίνει φυσικά για τους κινδύνους που εγκυμονεί μια τέτοια, ένα τέτοιο προφίλ ή οτιδήποτε. Σύμφωνα με το νομοσχέδιο περί προστασίας προσωπικών δεδομένων που ψηφίστηκε στη Βουλή, νόμιμα λογαριασμό στις ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης θα μπορούν να διαθέτουν μόνο όσοι έχουν κλείσει το 15ο έτος της ηλικίας τους. Οι μικρότεροι θα πρέπει να έχουν τη συγκατάθεση γονέων ή κηδεμόνων. Τα παιδιά από νωρίς δείχνουν την προτίμησή τους στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Χρειάζεται οπωσδήποτε ο γονιός να ενημερώνει το παιδί του αν χρειάζεται να δημιουργήσει λογαριασμό. Να ξέρει ποιοι είναι οι κίνδυνοι, να γνωρίζει ποιοι είναι οι φίλοι του παιδιού του, τι ακριβώς προστάτει το παιδί. Σύμφωνα με έρευνα που πραγματοποιήθηκε σε ανήλικους στην Ελλάδα μεταξύ 10 έως 17 ετών, το 70% των παιδιών κάνουν χρήση κοινωνικών δικτύων σε μη επιτρεπτή ηλικία. Το 83% μπαίνει στο διαδίκτυο χωρίς την επίβλεψη των γονιών του, ενώ το 21% των παιδιών δηλώνει ότι έχει δεχτεί διαδικτυακή παρενόχληση. Ένα ποσοστό της τάξης του 41% αποδέχεται αιτήματα φιλίας από αγνώστους. Αν έχεις τον έλεγχο από το γονιό σου και σου αφήνει, εντάξει, δεν μπορείς να το έχεις, αλλά όχι να ανεβάζεις πράγματα τα οποία δεν πρέπει. Έχω 13 χρονικό όρι. Εντάξει, έχει λογαριασμό στο Instagram, αλλά υπόλεγχο δικό μου. Δεν το αφήνω ανεξέλεγκτο. Οι ειδικοί πάντως προειδοποιούν σε κάθε ευκαιρία για τους κινδύνους που κρύβουν τα social media για ανήλικους χρήστες. Γι' αυτό και συνιστούν ιδιαίτερη προσοχή από τους γονείς και χρήση μόνο υπό την επίβλεψή τους.